Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Μίλτος. Είναι το πρώτο μου unboxing, οπότε πρέπει να είστε λίγο επίοικείς μαζί μου. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το Black Orchestra, ένα επιτραπέζιο το οποίο διαδραματίζεται στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο και εσείς είστε ένα υψηλό στέλεχος του Χίτλερ και συνομωτείτε εναντίον του μαζί με κάποιους άλλους για να μπορέσετε να τον σκοτώσετε, γιατί δεν συμφωνείτε με όλα αυτά που κάνει στην τότε εποχή. Θα κάνουμε ένα γρήγορο unboxing για να δούμε. Έχουμε ένα φυλάδιο που διαφημίζει κάποια παιχνίδια της εταιρείας. Το rulebook δεν είναι μεγάλο, γύρω στις 12 σελίδες. Κάποιο γρήγορο rulebook για να μην ψάχνετε. Κάποια tiles. Ο χάρτης του παιχνιδιού. Αρκετά μεγαλούτσικος. Τα ζαράκια μας. Κάποια κυβάκια και πιόνια. Οι καρτούλες μας. Θα είναι και τα event. Και τα dashboards των παιχτών. Λίγα πράγματα, αλλά το παιχνίδι πλούσιο Αυτά λοιπόν παιδιά. Σας ευχαριστώ. Γεια σας. Μέχρι την επόμενη φορά.